Γεια σας. Ο Χρήστος είναι ένας από τους αγαπημένους μου ασθενείς, τον οποίο τον βλέπω πολύ σπάνια, διότι μένει στο Μόντρεαλ. Στο Μόντρεαλ του Καναδά. Στο Μόντρεαλ του Καναδά, στο οποίο υπάρχουν 2 ή 3 από τις διασημότερες κλινικές μεταμόσχευσης μαλλιών στον κόσμο. Και παρόλα αυτά, ο Χρήστος, ο οποίος είναι συνάδελφος γιατρός, είναι ορθοδοντικός, ήρθε στην Ελλάδα για να χειρουργηθεί στην κλινική μου. Χρήστο, τι σε έκανε να επιλέξεις εμένα για να σου κάνω επέμβαση μαλλιών σου? Είμαι Έλληνας, κοίταγα για κλινικές στην Αθήνα και μου έμπνευσε εμπιστοσύνη. Από τα βίντεο που έβλεπα, αμέσως θέλησα να πάρω ραντεβού. Μου έμπνευσε εμπιστοσύνη, ξέρεις τι κάνεις και πείθεις με αυτό που εξηγάς και τα αποτελέσματά σου το δείχνουν. Οκ, από τα αποτελέσματα είσαι ικανοποιημένος? 100%, δεν περίμενα πιο φυσικό αποτέλεσμα. Κανείς δεν κατάλαβε ότι έχω κάνει μεταμόσχευση μαλλιών. Και μέσα σε 3 μέρες ήμουνα πίσω στη δουλειά μου, δεν άλλαξα τίποτα από την καθημερινή μου ζωή. Και δεν πρίστηκες, δεν πόναγες, δεν... Σχεδόν καθόλου. Υπήρξε λίγο πρίξιμο, αλλά σχεδόν τίποτα. Σε 3 μέρες ήμουνα στη δουλειά, είχα έρθει μόνο για τη μεταμόσχευση στην Ελλάδα. Σε 3 μέρες πήρα το αεροπλάνο, γύρισα πίσω στη δουλειά μου, λες και δεν τρέχει τίποτα. Τέλεια. Η περιοχή η οποία μεταμοσχεύσαμε στο Χρήστο είναι η μπροστινή αυτή εδώ πέρα. Αποκαταστήσαμε όλο το χερλάν και τους κροτάφους, θα δείτε και στις φωτογραφίες. Και επειδή ο γιατρός έχει θράσος, ως γνωστόν, ο Χρήστος δέχτηκε να βρέξουμε και τα μαλλιά για να δούμε πώς είναι και βρεγμένα. Χρήστο, τα βρέχουμε λοιπόν με ειδικό αντισηπτικό και δείχνουμε εδώ πέρα ότι όλα αυτά τα μαλλιά εδώ είναι μεταμοσχευμένα. Γύρνα λίγο να δω. Κοιτάξτε εδώ πέρα πυκνότητα, κοιτάξτε φυσικότητα. Νομίζω, μ' αρέσει τόσο πολύ που νομίζω ότι είσαι έτοιμος για καμιά Μύκονο, για καμιά Ιππίτσα, για να πας να ράζεις σαν αυτούς τους παλιούς Bon Vivant με το πολύ μαλλί και τη σαμπάνια στο χέρι και το πουρο. Αυτό λείπει τώρα, η σαμπάνια και το πουρο. Πότε επιστρέφεις πίσω στον Καναδά? Επιστρέφω σε 1 εβδομάδα. Επιστρέφεις σε 1 εβδομάδα. Οκ. Ελπίζω να σε ξαναδώ την επόμενη φορά που θα ξανακατέβεις Ελλάδα. Βεβαίως, σε 6 μήνες. Εγώ δεν νομίζω ότι θα ξαναείσαι ασθενής μου, όπως και στο είχα πει, ότι εμείς θα κάνουμε one-off. Θα κάνουμε ένα mega session, το οποίο με τη μία θα γεμίσουμε όλη την περιοχή ώστε να είναι τόσο πλούσια που ακόμα κάτω από φως προβολέα, βρεγμένο, φαίνεται τόσο πυκνό και φυσικά πάντα φυσικό. Εσύ κάτι άλλο το οποίο θα ήθελες να μοιραστείς με το κοινό που μας βλέπει, οι οποίοι για να μας βλέπει ενδιαφέρονται για μεταμόσχευση? Όσοι ψάχνουν, σταματήστε τις έρευνές σας εδώ, στον κύριο Αναστασάκη. Πάντα διαθέσιμος. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ.